Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε? Είμαι η Σέβη και βρίσκεστε στο κανάλι Happy Life, Happy Home. Σήμερα σας έχω ένα σούπερ μάρκετ haul. Πριν λίγο σχόλασα, οπότε πάω τσάκα τσάκα να ψωνίσω και μόλις φτάσω στο σπίτι θα σας δείξω τις αγορές που έχω κάνει. Λοιπόν, οι αγορές που έκανα δεν είναι πολλές. Βέβαια, εντάξει, έτσουξε λιγάκι, για πάρα πολύ ακριβά δυστυχώς. Είναι πολύ ακριβά τα προϊόντα πλέον στο σούπερ μάρκετ και όχι μόνο εκεί, παντού. Τέλος πάντων, λοιπόν, για να μην καθυστερώ άλλο, θα σας δείξω λίγο τα κατεψυγμένα για να τα βάλω στην κατάψυξη. Λοιπόν, πήρα αυτές εδώ πέρα τις σφίδες με μανιτάρια και καρότο. Τα έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Είναι τέλεια. Τέλεια, παιδιά. Βέβαια, σαν μεριδούλα είναι πολύ μικρή. Είναι 750 γραμμάρια, γι' αυτό πήρα και δύο. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι ο Δημήτρης χρειάζεται μόνο μια τέτοια συσκευασία για να μπορέσει να χορτάσει. Οπότε πήρα δύο για να φτιάξω μια ικανοποιητική ποσότητα. Επίσης πήρα αυτά εδώ πέρα τα παγωτάκια. Είναι σάντουιτς με βανίλια και κακάο της εταιρείας Αλφαβήτα. Είναι τέλεια. Δεν είναι καθόλου μικρά. Μπορώ να πω ότι είναι χορταστικά. Δηλαδή ένα τρως και το ευχαριστιέσαι. Και είναι τα πιο οικονομικά που έχει αυτή τη στιγμή η εταιρεία αυτή. Σε πολυσυσκευασία μιλάω έτσι, γιατί υπάρχουν και του κιλού, του λίτρου βασικά, γιατί τα παγωτά πάνε σε λίτρο, του δίλιτρου και τα λοιπά, που έχει καλές τιμές. Επίσης πήρα ένα γάλα φρέσκο, γιατί θέλω να φτιάξω παστίτσιο, οπότε θα χρειαστώ για την μπεσαμέλ. Πήρα το Αλφαβήτα τυρί κρέμα, το light, είναι υπέροχο, πολύ γευστικό. Μην βλέπετε light και τρομάξετε. Είναι πραγματικά, έχει πάρα πολύ καλή γεύση. Είναι σαν να είναι πλήρες, δηλαδή δεν καταλαβαίνεις κάποια διαφορά. Μ' αρέσει να το τρώω πάνω από ένα ψωμάκι, σε μια αραβική μέσα. Κλασικά το γιαουρτάκι, το Bessel Proactive, παίρνω μόνο αυτό και μόνο αυτό. Γενικά το κυνηγάω όταν έχει προσφορά, γιατί είναι και αυτό λίγο τσουκτερή η τιμή του. Μειώνει λέει τη χολυστερίνη, οπότε είναι καλό δηλαδή και για ανθρώπους που έχουν θέμα με τη χολυστερίνη. Εμείς δεν έχουμε ακόμα, αλλά προληπτικά το χρησιμοποιούμε. Επίσης πήρα για το Δημήτρη τα γιαουρτάκια της Αλφαβήτα, το στραγγιστό από γελαδινό γάλα με ανθόγαλα. Εμένα δεν με τρελαίνει, εγώ είπα θέλω μόνο το τάλ, αλλά αυτή την περίοδο δεν θέλω να φάω γιαουρτάκι. Κρέμα γάλακτος για κάποια καρμπονάρα που θέλω να φτιάξω και όχι μόνο, ίσως φτιάξω μια κοτόπιτα, οπότε χρειάζεται νομίζω, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να μπαίνει και κρέμα γάλακτος, θα το δω. Πήρα επίσης 10 φέτες Γκούντα Γερμανίας, ομοπλάτη αλφαβητική χοιρινή, σε κομμάτι Γκούντα και μπέικον, όπως είπαμε πριν, για την καρμπονάρα. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι του ψυγείου, τα βάζω λίγο στο ψυγείο και επιστρέφω αμέσως. Λοιπόν, συνεχίζω με τη μαναβική. Πήρα ένα αγκουράκι, 5-6 ντοματούλες έτσι για σαλάτα, να το συνοδεύσουμε με κάποιο μαγειρευτό φαγητό που θα φτιάξουμε. Πήρα αυτές τις πιπεριές φλωρίνης. Βασικά ήθελα να πάρω τις πιπεριές κέρατο ή αλλιώς τσάρλστον, όπως τη γνωρίζει ο καθένας. Δεν είχε, οπότε είπα να δοκιμάσω αυτές. Να τις γεμίσουμε με φέτα μέσα και να την βάλουμε στο φούρνο ή τηγάνι. Γίνεται μούρλια. Πήρα ένα πεβονάκι να το δοκιμάσω. Βέβαια να το αφήσω λίγο έξω να γίνει λίγο, γιατί είναι ακόμα λίγο άγουρο, αλλά εντάξει, πήρα έτσι ένα μικρό να το δοκιμάσουμε. Και πήρα και αυτές τις πιπεριές, τις οποίες τις ψιλοκόβω και τις χρησιμοποιώ στο φαγητό, στην κοτόπιτα καλή ώρα που θα φτιάξω. Πάμε λοιπόν στα μπουκάλια. Πήρα μία πέψη, τρελαίνει το Δημήτρη για την πέψη, γι' αυτό δεν παίρνω κοκακόλα και παίρνω συνήθως πέψη. Μία πορτοκαλάδα έψα, κλασικά για μένα χυμό Motion, τον αγαπώ. Γενικά εμένα μου αρέσουν πολύ οι χυμοί, αλλά επειδή είχα και άλλους χυμούς στο σπίτι, μου έλειπε ο Motion, το πήρα. 2 μπουκαλάκια λάδι, ηλιέλαιος συγκεκριμένα, τα χρησιμοποιούμε και για το φαγητό αλλά και για το καντήλι. Μία μουστάρδα της Αλφαβήτα απαλή, δεν είμαι εγώ για τα καυτερά, και μία μαγιονέζα της Kraft. Πήρα αυτές εδώ πέρα τις αξιαγάπητες μεγάλες αραβικές πίτες του Καραμολέγκου. Έχει 6 πίτες μέσα στη συσκευασία, πάρα πολύ ωραίες.
Κλασικά το ψωμάκι μας κατσέλης με σιτάριο ηλικής αλέσεως. Δεν το αλλάζουμε ούτε αυτό. Τα κρουασάν του Δημήτρη, όπως γνωρίζετε εσείς οι παλιοί, τα τρώει το πρωί πριν πάει στη δουλειά, έτσι για ένα γρήγορο σνακ. Δεν τα προλαβαίνουμε δηλαδή αυτά. Εδώ πήρα σακούλες μεσαίες, είναι σακούλες απορριμμάτων, τις χρησιμοποιώ για τον κάδο της κουζίνας, είναι ακριβώς το μέγεθος που με βολεύει. Σακούλες τροφίμων με κλείσιμο zip, σας το έχω ξαναδείξει σε παλαιότερο βίντεο πώς κάνω την οργάνωση στο ψυγείο και αυτά με βολεύουν. Όταν πλένω τα λαχανικά τα βάζω εδώ, φυλάω διάφορα τρόφιμα, θα τα δούμε και στην πορεία τώρα που θα κάνω την τακτοποίηση. Και ένα αουτάν, γιατί ναι, ξεκινήσαν τα κουνουπάκια και χωρίς αουτάν δεν μπορείς να βγεις έξω, δεν τολμάς να βγεις έξω από την πόρτα χωρίς αουτάν. Λοιπόν, αυτές ήταν οι αγορές, δεν ήταν πάρα πολλές, όχι ότι δεν χρειαζόμαστε και άλλα χρειαζόμαστε, αλλά και ήμουν πολύ κουρασμένη παιδιά, γιατί μόλις σχόλασα αυτή τη δουλειά. Πήρα ό,τι θυμόμουν, γιατί ξέχασα τη λίστα κλασικά στο σπίτι. Εντάξει παιδιά, αυτά που βλέπετε όλα πήγανε γύρω στα 67 ευρώ. Ναι. Α, ξέχασα και τα νεράκια βέβαια. Κλασικά, χωρίς νερό εμείς. 2 συσκευασίες εξάδες εδώ κορπή. Μέχρι να φιλοτιμηθούμε, να πάρουμε αυτό το ρημάδι, το φίλτρο νερού που χρειαζόμαστε. Όλα με τη σειρά τους λοιπόν. Αυτό ήταν το supermarket haul. Θα τα πούμε σε λιγάκι με την τακτοποίηση.
Αυτές λοιπόν ήταν οι αγορές μας. Σας έδειξα και λίγο την τακτοποίηση της κουζίνας που τακτοποίησα τα πράγματα. Τα τοποθέτησα όπως τα βάζω συνήθως και τα οργανώνω στα ντουλάπια και στο ψυγείο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να σας έδωσα ένα κίνητρο να κάνετε κι εσείς κάποια μικροοργάνωση, θα το έλεγα, στην κουζίνα σας ή στα ντουλάπια σας. Δεν ήταν κάτι σπουδαίο οι αγορές που έκανα, είναι κάποιες καθημερινές ή θα το έλεγα μάλλον εβδομαδιαίες αγορές που κάνουμε στο σούπερ μάρκετ. Αν σας άρεσε λοιπόν αυτό το βίντεο, να κάνετε like και να μην ξεχάσετε να κάνετε και την εγγραφή σας όσοι δεν έχετε κάνει ακόμα. Εμείς θα τα πούμε βέβαια και στα σχόλια κάτω από το βίντεο, όπως τα λέμε κάθε φορά. Είμαι εδώ για να απαντήσω στα ερωτήματά σας και ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά για τα υπέροχα λόγια που μου γράφετε σε όλα τα βίντεο που ανεβάζω. Πραγματικά μου δίνετε δύναμη και προχωράω δυναμικά. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε καλά, να περνάτε υπέροχα. Φιλάκια πολλά από μένα. Γεια σας!